Καλώς ήρθατε στο ανανεωμένο B2B περιβάλλον παραγγελιών της Κάβα Δροσιά, διαθέσιμο αποκλειστικά για επαγγελματίες συνεργάτες μέσω προσωπικών κωδικών πρόσβασης. Στα αγαπημένα εμφανίζονται τα προϊόντα που χρησιμοποιείτε συχνά στις παραγγελίες σας, ώστε να τα προσθέτετε ξανά στο καλάθι χωρίς αναζήτηση. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε χειροκίνητα προϊόντα στα αγαπημένα μέσω του σχετικού εικονιδίου σε κάθε προϊόν. Οι λίστες δημιουργούνται αυτόματα με βάση τις παραγγελίες που έχετε πραγματοποιήσει και από προϊόντα που έχετε προσθέσει εσείς. Από κάθε λίστα μπορείτε με ένα κλικ να προσθέσετε τα προϊόντα στο καλάθι σας, επιλέγοντας αν θέλετε τεμάχια ή κυβότια και ορίζοντας τις ποσότητες που χρειάζεστε για την επόμενη παραγγελία σας. Γρήγορη παραγγελία. Από τον κεντρικό πίνακα στο προφίλ σας επιλέγετε «Γρήγορη παραγγελία». Στη φόρμα που ανοίγει, πληκτρολογείτε το όνομα ή τον κωδικό του προϊόντος και επιλέγετε από τα αποτελέσματα. Ορίζετε αν θέλετε τεμάχια ή κυβότια και συμπληρώνετε την ποσότητα. Η αξία ενημερώνεται άμεσα με δυνατότητα προσθήκης ΦΠΑ, ώστε να βλέπετε ξεκάθαρα το κόστος της παραγγελίας πριν τη συνέχεια. Για πιο ευέλικτη αναζήτηση προϊόντων, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την αναζήτηση από την κορυφή της πλατφόρμας. Εκεί μπορείτε να πληκτρολογήσετε ή να δώσετε φωνητική εντολή για το προϊόν που θέλετε. Η πλατφόρμα, με τη βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης, καταλαβαίνει και πιο προσεγγιστικές αναζητήσεις και σας προτείνει τα πιο σχετικά προϊόντα. Επιπλέον, εμφανίζονται δημοφιλή προϊόντα και προηγούμενες αναζητήσεις σας, ώστε να βρίσκετε γρήγορα ό,τι χρησιμοποιείτε συχνά στις παραγγελίες σας. Ανακαλύψτε το ιδανικό κρασί για το πιάτο σας χρησιμοποιώντας τη λειτουργία Food Pairing. Κάνετε κλικ στο κουμπί «Δείτε τις επιλογές» και επιλέγετε το είδος γεύματος που σας ενδιαφέρει, για παράδειγμα τα κρεατικά. Στη συνέχεια, επιλέγετε τον τρόπο ετοιμασίας, όπως barbecue grill, για πιο συγκεκριμένες συστάσεις. Έπειτα, επιλέγετε το είδος κρέατος που προτιμάτε, για παράδειγμα μοσχάρι. Τέλος, επιλέγετε την κοπή του κρέατος, όπως ribeye. Αμέσως, η πλατφόρμα σας εμφανίζει μία επιμελημένη λίστα κρασιών που ταιριάζουν περισσότερο με τα ακριβή χαρακτηριστικά του φαγητού σας. Δείτε συγκεντρωτικά όλες τις προηγούμενες παραγγελίες σας μέσα από το ιστορικό παραγγελιών. Φιλτράρετε αναχρονικό διάστημα ή άλλα κριτήρια και εντοπίστε γρήγορα την παραγγελία που σας ενδιαφέρει. Μπορείτε να επαναλάβετε μια παραγγελία προσθέτοντας τα ίδια προϊόντα στο καλάθι, προσαρμόζοντας μόνο τις ποσότητες όπου χρειάζεται. Στην οικονομική καρτέλα βλέπετε συγκεντρωτικά όλες τις οικονομικές κινήσεις του λογαριασμού σας. Στη λίστα κινήσεων βλέπετε ημερομηνία, είδος παραστατικού, χρέωση, πίστοση και το ενημερωτικό υπόλοιπο, ώστε να έχετε ξεκάθαρη εικόνα της κατάστασής σας ανά στιγμή. Από τα φίλτρα στο επάνω μέρος επιλέγετε το χρονικό διάστημα που σας ενδιαφέρει και πατάτε «Αναζήτηση» για να εμφανιστούν μόνο οι σχετικές κινήσεις. Μπορείτε επίσης να ανοίξετε ή να κατεβάσετε οποιοδήποτε παραστατικό μέσω των εικονιδίων στη δεξιά πλευρά. Στην ενότητα «Καταναλώσεις συμφωνίες» βλέπετε συγκεντρωτικά τους εμπορικούς σας στόχους. Από τα φίλτρα στο επάνω μέρος επιλέγετε κατηγορία προϊόντων, brand owner και χρονικό διάστημα, ώστε να επικεντρωθείτε στις συμφωνίες που σας ενδιαφέρουν. Για κάθε προϊόν εμφανίζονται τα συνολικά τεμάχια της συμφωνίας και η πρόοδος με ξεκάθαρη ένδειξη του τι απομένει να καταναλωθεί. Όταν θέλετε να ενημερώσετε μία συμφωνία, επιλέγετε την επεξεργασία, αναζητάτε το προϊόν ή τον brand owner, ορίζετε τα τεμάχια κατανάλωσης και την περίοδο και αποθηκεύετε τις αλλαγές. Με το B2B περιβάλλον της Κάβα Δροσιά, οργανώνετε τις παραγγελίες σας, παρακολουθείτε τους στόχους και έχετε πλήρη εικόνα των οικονομικών σας σε ένα ενιαίο εταιρικό εργαλείο.